Τη στιγμή που ανεβαίνει ακόμα περισσότερο η ένταση στα πεδία των μαχών της Ουκρανίας, φαίνεται ότι άνοιξε η εποχή του κυνηγιού της ουκρανικής πολιτικής ηγεσίας, δηλαδή η άσκηση πίεσης που όλα δείχνουν ότι μάλλον θα καταλήξει στο ξύλωμα της σημερινής ουκρανικής κυβέρνησης. Καθώς πριν από λίγες ώρες είχαμε καταιγιστικές εξελίξεις στο Κίεβο με την υπηρεσία καταπολέμησης της διαφθοράς, την επωνομαζόμενη Ναμπού, μαζί με τη ΣΑΠ να εισβάλλουν στην οικία του επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου της Ουκρανίας, του Άντρι Γέρμακ, και να διεξάγουν έρευνες, ο οποίος, να θυμίσουμε ότι ηγείτο της αντιπροσωπείας που είχε μεταβεί στη Γενέβη τις προηγούμενες ημέρες για να συζητήσει το ειρηνευτικό σχέδιο των ΗΠΑ. Όπως λοιπόν αναφέρουν ξένα μέσα ενημέρωσης και ειδικότερα η Ουκρανική Στράνα, τρεις ήταν οι λόγοι αυτής της επιχείρησης της Ναμπού, με τον πρώτο να είναι ότι ο Γέρμακ είχε δώσει εντολή στις υπηρεσίες επιβολής του νόμου να παρακολουθούν τους υπαλλήλους της Ναμπού και της ΣΑΠ, τη δεύτερη να είναι η συμμετοχή του στην υπόθεση Μίριτς και την τρίτη μια άλλη υπόθεση που φέρεται και εκεί να έβαλε το δάχτυλο στο βάζο με το μέλι. Μάλιστα πριν από λίγο το ΤΑΣ μετέδωσε ότι η Ναμπού ετοιμάζεται να ασκήσει δίωξη στο Γέρμακ. Αναλυτές όμως και σχολιαστές εμβαθύνουν ακόμα περισσότερο και λένε ότι όλο αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα η Ουκρανική κυβέρνηση να είναι πιο δεχτική απέναντι στις ΗΠΑ και στη Ρωσία, λέγοντας μάλιστα ότι ο Ζελένσκι και ο Γέρμακ θα χάσουν δύο πολέμους ταυτόχρονα, και στο πεδίο της μάχης αλλά και με τον Ουκρανικό λαό στο εσωτερικό. Όπως όμως όλα δείχνουν, η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη για τον Ζελένσκι και τους συνεργάτες του, αφού και ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ τους επιτέθηκε πριν λίγες ημέρες λέγοντας ότι είναι αγνώμονες, αλλά και χθες ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν δήλωσε ότι αυτή η Ουκρανική κυβέρνηση είναι παράνομη και δεν μπορεί να υπογράψει μια ειρηνευτική συμφωνία. Μάλιστα πριν από λίγα λεπτά είχαμε δήλωση και από τον εκπρόσωπο της Ρωσικής Προεδρίας, Δμίτρη Πεσκόβ, που είπε ότι οι έρευνες στο σπίτι του Γερμάκ σημαίνουν ότι ένα σκάνδαλο διαφθοράς κλιμακώνεται στο Κίεβο με εξαιρετικά αρνητικές συνέπειες για την Ουκρανία. Όλα δείχνουν λοιπόν ότι άνοιξε η εποχή του κυνηγιού και το θύραμα είναι η κυβέρνηση Ζελένσκι.